Χτύπησα και στα δύο μου τα πόδια. Στο δεξί μου πόδι έπαθα ανοιχτό συντηρητικό κάταγμα, με αποτέλεσμα είχε σπάσει το πόδι μου και κόντινε 5 πόντους. Και στο αριστερό, χτύπησα στο αριστερό χαμηλά στην υποδοπνευμική. Ό,τι πράγματα μου είπανε, γίνανε όλα κατά γράμμα, δηλαδή δεν ξεφύγαμε καθόλου σαν τεχνική του επιτελείου τώρα όλο αυτό, ότι δεν ξέφυγε καθόλου. Είπανε 3 μήνες, έγιναν σε 3 μήνες. Στο δεξί μου πόδι έβαλα ένα σύστημα Λιζάροφ λέγεται, εξωτερική οστεοσύνθεση, και στα αριστερό έκανα 4, πάλι και σε αυτό Λιζάροφ, αλλά έκανα 2-3 χειρουργία. Δεν πίστευα ότι θα ξαναπερπατήσω και όλο το επιτελείο τους είχα κουράσει πάρα πολύ με τις ερωτήσεις μου και τους έλεγα ότι, και έκλαιγα κιόλας και έλεγα ότι θα ξαναπερπατήσω. 8 μήνες αποκατάσταση και τώρα έχω ξαναεπανέλθει πάλι στη δουλειά.